έγινε φασαρία εκεί, τι κάνατε πάλι, έτσι, εξωθήσατε το δήμαρχο, τον θυμώσατε, τον εκνευρίσατε, τι κάνατε ακριβώς? Μάλλον ο δήμαρχος δεν θέλει και πολύ για να θυμώσει. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτές τις αντιδράσεις. Είδαμε και τις προηγούμενες μέρες που πάλι χωρίς λόγο και αιτία, έτσι, ουσιαστική, εκνευρίστηκε. Δεν ξέρω γιατί. Τι του έχετε κάνει εκεί και τον εκνευρίζετε, τον άνθρωπο? Τίποτα. Λοιπόν, τι έγινε ακριβώς? Καταρχήν, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Δόθηκαν πολλές υποσχέσεις προεκλογικά για μελέτη εκεί, προκειμένου, για μελέτη κτηρίου στο μουσικό σχολείο, προκειμένου να προχωρήσει και να έχουμε και λύκειο σε λίγα χρόνια, και εκτός από αυτό να μην είναι τα παιδιά σε λιώμενες αίθουσες και να έχουν έτσι μια, πώς να το πω, μια αξιοπρεπή, μια αξιοπρεπή αίθουσα διδασκαλίας. Ναι, ιστορικά είμαστε τώρα στο τρίτο χρόνο που ζητάγαμε να ξεκινήσουν οι εργασίες για το νέο σχολείο. Σύμφωνα με το λεγόμενο του Δημάρχου, το σχολείο θα ήταν έτοιμο το Σεπτέμβριο του 2023. Έχουμε φτάσει Ιούλιο και δεν έχει ξεκινήσει καν η μελέτη. Είχαμε κάνει πάρα πολλές ενοχλήσεις και στο Δήμο, όχι στον ίδιο το Δήμαρχο, στις αρμόδιες υπηρεσίες εκεί. Ζητούσαμε κάποιες απαντήσεις, κάποια στοιχεία. Στείλαμε δύο επιστολές στους βουλευτές του νομού, το οποίο οι επιστολές αυτές έγιναν και αναφορά στη Βουλή. Δεν είχαμε πάρει καμία απάντηση από τις αρμόδιες εκεί να μας πούνε σε ποιο σημείο είναι το βρίσκεται τη διαδικασία της χρηματοδότησης των μελετών. Μετά τις δύο επιστολές στείλαμε μία τρίτη επιστολή προσωποποιημένη στον τότε Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Πέτσα, το οποίο ούτε από εκεί πήραμε κάποια απάντηση. Να αναφέρω ότι στην τελευταία επιστολή ήταν με παρότηση του ίδιου του Δημάρχου, ώστε να πιέσουμε την κατάσταση, να πιέσουμε το Υπουργείο δηλαδή για να προχωρήσει την έγκριση της χρηματοδότησης. Και λίγο πριν τις εκλογές, με την πανοκρουσία βγήκαν και ανακοίνωσαν την έγκριση της χρηματοδότησης των μελετών. Μετά που έγινε αυτή η ανακοίνωση, κάναμε ένα συμβούλιο μαζί με τη διευθύντρια του σχολείου να μιλήσουμε γι' αυτό, και αποφασίσαμε τρία πραγματάκια, το οποίο είχα και την εξουσιοδότηση να αναφέρω χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το ένα ήταν να γίνει διαβούλευση μελέτης, δηλαδή όταν ετοιμαστεί η μελέτη να μπορούμε να εκφράσουμε άποψη και σαν σύλλογος και σαν σχολείο και σαν μαθητές. Το δεύτερο ήταν να υπάρχει μια συνέχεια στο Δημοτικό Συμβούλιο, δηλαδή τον Οκτώβριο έχουμε εκλογές, οπότε όποια και είναι η Δημοτική Αρχή να μην κολυσιεργεί στη συγκεκριμένη περίπτωση και να την προχωρήσει. Και το τρίτο είναι να πιέσουμε όλοι μαζί ώστε να προχωρήσει γρήγορα η σύνταξη της μελέτης, γιατί υπάρχει και συνέχεια, δηλαδή μετά θα πρέπει να κυνηγήσουμε και την χρηματοδότηση για να ξεκινήσει η ανέγερση. Αυτά ανέφερα χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Οπότε πού ήταν το θέμα τελικά, δεν κατάλαβα. Τι ήταν αυτό που δημιούργησε την ένταση? Ναι, αυτό που εσείς ζητούσατε ήταν ενημέρωση για το πού βρίσκεται το ένα, πού βρίσκεται το άλλο, και ζητήσατε συμμετέχετε και στη διαβούλευση αυτή της μελέτης, που εννοείται ότι δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Εκεί τώρα θα πρέπει να δούμε και το θέμα της χρηματοδότησης της μελέτης, αν είναι υφίσταται, και το λέω με την έννοια ότι άλλαξε, δεν είναι πια υπουργός ο Ναυτιλίας ο κ. Πλακιωτάκης, οπότε αυτές οι ανακοινώσεις έχουν συνέχεια. Ναι, θα έχουν συνέχεια, επειδή αλλάζουν, ας πούμε, υπουργεία, ενδεχομένως να αλλάξει αυτό, το έχουμε διασφαλίσει? Όχι, είναι διασφαλισμένη η χρηματοδότηση των μελετών. Υπάρχει και η απόφαση του Υπουργείου Ναυτιλίας. Οπότε τα χρήματα υπάρχουν. Το ζητούμενο είναι να προχωρήσει γρήγορα.
η σύνταξη της μελέτης. Αυτό γιατί... έχει να κάνει με το Δήμο τώρα, κύριε Λιαπάκη, έτσι. Δηλαδή ο Δήμος θα πρέπει να την κάνει τη μελέτη. Αυτό ήταν το θέμα της χθεσινής συνεδρίασης. Ποιος θα την κάνει, ποιος θα την αναλάβει. Ήταν η κύρωση της σύμβασης, της προγραμματικής σύμβασης με τη βιώσιμη πόλη. Ώστε να αναλάβει να συντάξει τη μελέτη. Παρόλο που σε μία πρόσφατη συνάντηση στο σχολείο ο Δήμαρχος είχε αναφέρει ότι η μελέτη είναι σχεδόν έτοιμη, λίγο καιρό μετά, μία εβδομάδα, 10 μέρες μετά, ανέφερε σε ραδιοφωνικό σταθμό ότι η μελέτη πρόκειται να ξεκινήσει. Δεν ξέρω ποιος εμπέζει ποιον, αλλά εν πάση περιπτώσει το θέμα μας εμάς ήταν άλλο. Το θέμα μας ήταν η αγωνία στο να προχωρήσει γρήγορα η μελέτη, γιατί με αυτά και με αυτά αυτό που επηρεάζει είναι πρωτίστως στο σχολείο. Να, σωστά. Έτσι. Γι' αυτό και ο μειωμένος, δηλαδή εκεί που είχαμε κάθε χρόνο αυξητικό, αυξανόταν ο αριθμός των μαθητών σε νέες εγγραφές, η φετινή χρονιά είναι η πρώτη χρονιά που είχε μειωμένες εγγραφές. Δηλαδή φέτος εγγράφηκαν 20 μαθητές. Μάλιστα. Και ενώ κάθε χρόνο διπλασιαζόταν ο αριθμός των μαθητών, φέτος ξαφνικά έπεσε. Ναι. Αυτό, ας πούμε, από όλο το νομό, βλέπουμε, παρατηρούμε κάπου κάποια περιοχή, γιατί θα το καταλάβω, ας πούμε, από τη Σετία, ότι είναι λίγο δύσκολο η διαδρομή, ας πούμε. Από την Ιερά Πέτρα έχουμε κάτι. Τα παιδιά και οι γονείς δεν επηρεάζονται από τις αποστάσεις. Μια στο μουσικό σχολείο προβλέπεται η μεταφορά των παιδιών. Αυτό που επηρέασε σίγουρα τον αριθμό των εγγραφών είναι καταρχήν ότι θεωρούσαν οι άνθρωποι, οι γονείς, ότι επειδή δεν υπάρχει λύκειο, κτίριο, σαν κτίριο, δεν πρόκειται να λειτουργήσει το σχολείο. Έτσι. Δεν ξέρω ποιο είναι η ευθύνη. Αποτρεπτικό αυτό το να εγγραφούν νέα παιδιά. Με το σκεπτικό ότι εντάξει, θα πάω 3 χρόνια ας πούμε, στο γυμνάσιο και μετά θα υπάρχει συνέχεια. Είναι λογικό αυτό. Δηλαδή δεν γνώριζε ο κόσμος ότι έχουν ξεκινήσει ηλικιακές τάξεις. Δεν το γνώριζε ο κόσμος αυτό. Και ακούγοντας το θέμα που έχει προκύψει με το νέο κτίριο, σίγουρα λειτουργεί αποτρεπτικά. Αποτρεπτικά και για τους ίδιους τους μαθητές που φοιτούν τώρα. Ναι. Η κατάσταση και η εικόνα, κύριε Λιαπάκη, τώρα, για αυτή τη χρονιά που ολοκληρώθηκε, ποια είναι? Τα παιδιά, ας πούμε, ήταν εντάξει, είχαν κάποια θέματα στο μουσικό σχολείο? Μπορούσαν να φοιτήσουν με τις προϋποθέσεις που πρέπει? Ναι. Κοιτάξτε, το μουσικό σχολείο είναι ένα σχολείο το οποίο έχει ιδιαίτερες προδιαγραφές. Δηλαδή θέλει αίθουσες ηχομόνωσης, θέλει αμφιθέατρο μεγάλο, θέλει εργαστήρια πολλά, το οποίο σίγουρα ένα παλιό σχολείο δημοτικό δεν καλύπτει τις ανάγκες. Άρα θέλουμε δηλαδή και περισσότερες αίθουσες και αίθουσες, λοιπόν, για την επόμενη χρονιά και για τη μεθεπόμενη, σύμφωνα με τις ανάγκες των μαθητών που φοιτούν ήδη και των μαθητών που υπολογίζουν ότι θα εγγραφούν τα επόμενα 2 χρόνια, δηλαδή η χρονιά που μπαίνει και η επόμενη, οι ανάγκες στις αίθουσες είναι 11. Να. 11 αίθουσες. Ήδη με τις αίθουσες που θα μπουν, μια αίθουσα που θα μπει τώρα, μειώνεται κατά πολύ ο χώρος στο προάβλιο. Το οποίο τα παιδιά δεν προαυλίζονται. Προαυλίζονται, αλλά είναι πολύ, είναι σαν να είναι σαν κλουβί. Έτσι. Γι' αυτό θεωρείται επιτακτική ανάγκη να τρέξουν όλες οι διαδικασίες και να ξεκινήσει ανοίγεια του νέου σχολείου. Γιατί μετά από 3 χρόνια δεν θα χωράνε. Δεν θα υπάρχει λύση. Δεν θα υπάρχει μια εναλλακτική να πεις ότι θα βάλω κι άλλες. Δεν γίνεται. Μάλιστα. Οπότε θεωρείται επιτακτική ανάγκη να ξεκινήσει αυτή η μελέτη. Είναι να γρήγορος και άμεση ενέργεια. Για να ξεκινήσει μετά, γιατί χρονοβόρο αυτή η διαδικασία και μελέτη και κατασκευή μετά του σχολείου και όλα αυτά, ναι, θέλει χρόνο. Οπότε τουλάχιστον τα μεθεπόμενη χρονιά, ξέρω εγώ, αν δεν ξέρω αν το λέω, αν είμαι πολύ αισιόδοξη τέλος πάντων,
θα μπορούσε να ξεκινήσει κάτι. Το ευχόμαστε όλοι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Το ευχόμαστε όλοι. Εμείς γι' αυτό πιέζουμε και αυτό ήταν και ο λόγος που ήμασταν χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο και ζητήσαμε να κάνουμε παρέμβαση. Παρ' όλα αυτά, αντιμετωπιστήκαμε και εγώ προσωπικά, αλλά στο πρόσωπό μου και ολόκληρος ο Σύλλογος, ως μια πολιτική οντότητα που δεν μπορεί να εκφράζει, ας πούμε, κάποιους προβληματισμούς ή να καταθέτει κάποιες προτάσεις, γιατί θεωρούμαστε ότι θα κάνουμε αντιπολίτευση στη Δημοτική Αρχή. Κατηγορηθήκαμε χθες ότι μηδενίζουμε το έργο του Δήμου, ότι δεν έχουμε πει ένα ευχαριστώ στο Δήμο, μα αν ανατρέξει κανείς στο παρελθόν και διαβάσει τις επιστολές που στείλαμε ή όλες μας τις αναφορές που έχουμε κάνει δημόσια, αναφέρουμε παντού και πάντα ότι ο Δήμος έχει κάνει ό,τι μπορεί για να φέρει το σχολείο σε μια τέτοια κατάσταση ώστε να μπορεί να γίνεται εύκολα το μάθημα. Φυσικά, φυσικό είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να μετατρέψει σε ένα δημοτικό σχολείο, σε ένα μουσικό σχολείο. Έτσι. Δεν μπορούμε όμως... Η επίθεση αυτή είναι προσωπική επίθεση και ενώπιση των εκλογών, για να τα λέμε έτσι, Μιχάλη Λιαπάκη, ήταν επίθεση, ας πούμε, πώς τη χαρακτηρίζετε εσείς? Η πρώτη μου κουβέντα... Το λέω αυτό γιατί θέλει η κυρία Χατζημαρκάκη να παρέμβει. Πολύ ευχαρίστω. Να βγει μετά από εσάς, θέλει να απαντήσει σε αυτά που λέτε. Και παράλληλα, αν θέλει... Τη ρωτήσαμε, όχι, μετά από εσάς. Ωραία. Η πρώτη μου κουβέντα όταν πήρα το λόγο από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου είναι διευκρίνησα ότι εκεί βρίσκομαι σαν πρόεδρος Συλλόγου Νέων και όχι σαν μέλος Δημοτικής Παράταξης ή πολιτικού φορέα που ανήκω. Σε αυτή την κουβέντα ο Δήμαρχος έλειπε. Ναι. Όταν ήρθε λοιπόν και χωρίς μάλλον να τον έχουν ενημερώσει για αυτή μου τη διευκρίνηση, θεώρησε δεδομένο ότι εγώ σαν μέρος μιας δημοτικής παράταξης... Ναι. Εκπροσωπούσα τις ιδιότητες λοιπόν, εκπροσωπούσα την δημοτική παράταξη. Ναι. Είναι κάτι το οποίο έχει επαναληφθεί με τον αντιδήμαρχο τον κύριο Αστροπεκάκη και μάλιστα σε ραδιοφωνική εκπομπή. Mm-hmm. Έτσι, θεωρούνε ότι... Οποιοςδήποτε λέει κάτι το οποίο δεν του αρέσει, δεν αρέσει στον Δήμαρχο, δεν αρέσει στη Δημοτική Αρχή, θεωρούν ότι τους κάνουν αντιπολίτευση και τα πάντα γίνονται για να τους χτυπήσουν. Δεν είναι έτσι, δεν είναι όλα πολιτική, δεν είναι όλα κόμματα, δεν είναι... Αντιπολίτευση θέλετε να πείτε, γιατί πολιτική είναι όλα, έτσι. Αλλά όσον αφορά τι βγήκε από αυτή την κουβέντα τελικά, από όλη αυτή την αντιπαράθεση, τι παρήχθη εν τέλει? Να σας πω την αλήθεια, καλό θα ήταν να ρωτήσετε το Δήμαρχο τι βγήκε. Όχι, τι εισπράξατε αυτό που βγήκε όμως. Ότι ο Δήμαρχος, αυτό που βγήκε, γιατί δεν είχα δικαίωμα δευτερολογίας, δεν μου δώσαν το λόγο, αυτό που βγήκε είναι ότι ο Δήμος έχει κάνει τα πάντα για αυτό το σχολείο. Εγώ να συμφωνήσω ότι ο Δήμος έχει κάνει αρκετά για το σχολείο, χρειάζονται κι άλλα, χρειάζονται εργασίες οι οποίες πρέπει να γίνουν άμεσα μέσα στο καλοκαίρι για να καλυφθούν οι ανάγκες για την επόμενη χρονιά, και για μας σαν σύλλογος αυτό είναι το ζητούμενο. Να κυνηγάμε κυριολεκτικά τον κάθε ερετό, την κάθε υπηρεσία, για να προχωρήσει σε αυτά που πρέπει να κάνει. Να. Αυτό κάναμε και χθες και κατηγορηθήκαμε. Δεν ξέρω για ποιο λόγο αυτή η επίθεση. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορούν να συνδυάζουν το σχολείο με τα κομματικά ή τα παραταξιακά. Αν ήθελα να κάνω αντιπολίτευση στο Δήμαρχο, χρησιμοποιώντας το Σύλλογο, θα μπορούσα μια χαρά να το κάνω. Αυτό όμως που δεν γνωρίζει ούτε ο Δήμαρχος, ούτε η κυρία Χατζημαρκάκη θα βγει μετά από μένα, ούτε ο κόσμος απ' έξω, είναι ότι για τον ίδιο ακριβώς λόγο εγώ ζήτησα από το Σύλλογο Γονέων διαγραφή μέλους. Γιατί προσπαθούσε μέσα από το Σύλλογο να κάνει άλλα πράγματα. Αχα. Θα μπορούσε ο Δήμαρχος, εάν ήθελε,
εάν δεν είχε αυτή την πρεμούρα και αν νόμιζε ότι εγώ του κάνω αντιπολίτευση, να ρωτήσει γενικό του πρόσωπο το πώς συμπεριφέρθηκα, που ήμασταν μαζί στο Συμβούλιο την πρώτη χρονιά του Μουσικού Συλλόγου, το πώς συμπεριφερόμουν και πώς αναφερόμουν στο Δήμο. Ναι. Να ρωτήσει τη διευθυντή. Επί της ουσίας, κύριε Λιαπάκη, τώρα δεν χρειάζεται αυτό το απολογητικό, να το πω. Με συγχωρείτε, αλλά έτσι το εισπράττω. Όχι, δεν απολογούμε. Έτσι το εισπράττω. Ό,τι να ρωτήσει, και δηλαδή δεν χρειάζεται να αποδείξετε κάτι. Είστε πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων του σχολείου, ενός νεοσύστατου ουσιαστικά σχολείου, που έχει ιδιαιτερότητες πολλές και έχει και πολλές ανάγκες. Αυτή είναι η ουσία. Τώρα, το γεγονός ότι θέλετε να μάθετε πότε ξεκινάει η μελέτη για το νέο σχολείο, να τη δείτε, να μπει σε διαβούλευση, που έτσι πρέπει να γίνει, έτσι, για να μην, και πρέπει να το κάνει ο Δήμος αυτό, προκειμένου να μην υπάρξουν μετά φωνές, όχι δεν το κάνεις καλά, όχι δεν είναι σωστή η μελέτη ή έχει παραλείψει. Είναι ειδικές οι προδιαγραφές που πρέπει να διέχουν το μουσικό σχολείο. Και να υπάρχει ένα σχολείο, αφού ξεκίνησε, καθιερώθηκε, να υπάρχει ένα σχολείο με αξιοπρέπεια για τα παιδιά που θα φοιτήσουν και στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Έτσι. Γιατί λείπει η παιδεία και η μουσική είναι παιδεία. Τέλος πάντων, ας μην συνεχίσω αυτό το τέτοιο. Αυτό που θα πρέπει να καταλάβουν. Αυτό που θα πρέπει να καταλάβουν. Γιατί αυτή η αντιπαράθεση, ας πούμε. Η αντιπαράθεση είναι γιατί βλέπει εχθρούς ο Δήμαρχος, δηλαδή παντού. Ακριβώς. Όχι παντού. Όχι παντού. Όπου του παίζουν παλαμάκια, όπου λένε μπράβο Δήμαρχε, καλά τα κάνεις, είμαστε μια χαρά. Όποιος τολμήσει να φέρει αντίθετη άποψη, που ούτε καν να το αναφέρει ότι έχει αντίθετη άποψη, θα πρέπει να απολογείται και να κατηγορείται. Αυτό που δεν έχει καταλάβει ο Δήμαρχος. Έχουμε μια δημοτική αρχή 8 χρόνων και όποιος δεν θέλει να ακούει κριτική, ας πάει σπίτι του. Γιατί αυτό σημαίνει ότι κατεβαίνω στην πολιτική, εκτίθεμαι καθημερινά, όπως και εμείς εδώ το ίδιο κάνουμε κάθε μέρα, μας κρίνει ο κόσμος και εσείς το ίδιο κάνετε. Όσοι ανακατεύεστε με τα κοινά, θα πρέπει να δέχεστε κριτική. Και βάζω και εσένα μέσα, Μιχάλη. Και το δήμαρχο και οι αντιδήμαρχοι, όλοι θα πρέπει να δέχονται. Εάν δεν τη δέχονται την κριτική, έτσι, να πάνε σπίτι τους. Είναι απλά τα πράγματα για μένα. Αυτό που θα πρέπει να καταλάβουν όμως όλοι και εγώ μέσα, είναι ότι όταν έχεις απέναντι σου ένα σύλλογο και δύο γονέων κηδεμόνων, αυτό που θα πρέπει να καταλάβει και ο Δήμαρχος και ο κάθε Δήμαρχος, έτσι, είναι ότι ο πρόεδρος, που το γνωρίζουν πολύ καλά, απλά κάνουν ότι δεν το ξέρουν, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου είναι εκτελεστικό όργανο και εκτελεί τις εντολές και τις αποφάσεις της Γενικής Συνέλευσης του Συμβουλίου. Ωραία. Εγώ αυτό έκανα. Πέρα από τα μαθήματα τώρα που κάνουμε και δυο δημοκρατίας, έτσι. Μιχάλη μου, οπότε κλείνοντας, να σταθούμε στην ουσία. Η ουσία για μένα είναι ότι πήρατε απαντήσεις για το πότε ξεκινάει η μελέτη, αν θα ανατεθεί, αν βρέθηκε, ποιος θα την κάνει. Και τα έργα τα οποία θα χρειαστούν τώρα το καλοκαίρι, δηλαδή, για να μπορέσει να λειτουργήσει και τη νέα χρονιά. Σεπτέμβριο. Σωστά το σχολείο. Αυτή είναι η ουσία, ναι. Χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίστηκε η προγραμματική σύμβαση με την βιώσιμη πόλη, ώστε να αναλάβει να κάνει τη μελέτη για το νέο κτίριο. Τώρα για τις ανάγκες του σχολείου, έχει σταλεί σχεδόν από το κλείσιμο των σχολείων έγγραφο στο Δήμο με όλες τις ανάγκες και το τι εργασίες θα πρέπει να γίνουν μέσα στο καλοκαίρι. Φαντάζομαι ότι θα γίνουν οι εργασίες διαφορετικά. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολη η λειτουργία του σχολείου την επόμενη χρονιά. Μάλιστα. Δεν ξέρω αυτά, αν... Αυτά. Τώρα, και έτσι κλείνοντας αυτό που για τη μελέτη, υπήρξε κάποια απάντηση πότε ξεκινάει, σε ποιον θα ανατεθεί, υπάρχει κάποια τέτοια πληροφόρηση? Η μελέτη θα συνταχθεί από το δίκτυο τη βιώσιμη πόλη. Τη βιώσιμη πόλη. Το οποίο νομίζω ότι είναι και ο Δήμαρχος συμμετέχει σε αυτό. Είναι το δίκτυο πόλεων. Στο Δουσού, αν δεν κάνω λάθος. Το οποίο φαντάζομαι ότι θα το τρέξει όσο μπορεί. Φαντάζομαι, έτσι. Τώρα δεν ξέρω. Πρέπει να γίνει πάντως αρκετά γρήγορα,
γιατί σε 3 χρόνια θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα με τις έδρες του σχολείου. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε στήσαμε ένα ωραίο εκεί, σχολείο, έτσι, με ό,τι συνεπάγεται στα χρόνια που ζούμε για τον πολιτισμό μας και την παιδεία και τα παιδιά, έτσι, και τη μόρφωση, γενικότερα το λέω. Οπότε μην το χάσουμε, ας το αναπτύξουμε αυτό το σχολείο. Εντάξει, βέβαια στην προεκλογική περίοδο θα μπει και το θέμα των σχολείων, έτσι, ποιο είναι το όραμα των υποψηφίων για τα σχολεία στην Ιερά Πέτρα που έχουν τόσα προβλήματα. Μιχάλη Λιαπάχη, σε ευχαριστούμε. Εγώ αν χρειαστεί, θα ξαναλέμε. Εγώ ευχαριστώ και στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλή σου μέρα.